Ο Νίκος στον μπάσκετ πάλι. Και σήμερα είπαμε να τρολάρουμε λίγο. Αφού θέλει και ο Άλεξ να μπει normal γιατί δεν μπορεί να μπει rank αυτή τη στιγμή. Είπαμε να τρολάρουμε λίγο. Για πες τα λέγω, θα παίξουμε. Εσύ θα παίξεις full AP Lucian. Εγώ θα παίξω... Εσύ δεν θα παίξω ακόμα. Full AD παίξω. Blue build. Blue build. Μα πες να χαμάσεις εσύ. Θα σπαμάσεις full κινήσεις. Έπρεπε να πάρω ghosting, αλλά δεν προλάβω. Εντάξει, δεν πήρε τώρα. Γιατί δεν έχει 1% cooldown. Ωπω, ηλίθεια πλάσμα. Έχουμε Riven Jungle, το χάσαμε. Ο Mundo έχει πάει με τέτοιο, με armor και 4 potion. Και πρέπει να το κλέψουμε το τέτοιο. Boom! Το πήρα. Κλάει. Really? Seriously? Το παίζει με ένα καλό. Τους έχουμε άντε. Το είχα δει από ένα YouTuber μου το είχα δει αυτό, ναι. Δεν τους έχουμε άντε. Δες με την Q, δεν την μικρό. YouTuber μα λέγα, με W και E αρχίζει. Μετά από για Q. Θυμάμαι πολύ καλά το build, βασικά θυμάμαι το build, βγάζεις πρώτο Lich Bane. Τα βγάζεις, είναι πολύ τρελό build. Oh, play! Bitch. Zero damage. Το έχουμε δει. Οι τρολιές πάντα κερδίζουν. Παπ. Φωνά. Παπ. Τους έχουμε, οι τρολιές πάντα κερδίζουνε. Το έχω πει αυτό. Μόνο η τρολιά νικάει. Τίποτα άλλο μαλάκα, δεν είσαι τρόλερ. Ωχ! Είσαι ο Μπούτσο, γιατί το κάνω τόσο πολύ καλό trade. Άστι ρε μαλάκα. Lucian λέει είναι OP. Παίζω το χρόνο να βγαίνω. Λοιπόν, άμα το χώσω να βγαίνω, τι μου δίνεις? Δεν το θες. Ωραία λοιπόν. Και τα πρώτα rage. Όχι στη κιλώνα. Εκτετώ. Δεν τους τα καθόμουν, τον είχα να διανόμεται. Φορτά. Κάτσε μ' αρέσει. Φλασάρω, ναι έπρεπε να φλασάρω. Κάτσε λέω, έπρεπε να φλασάρω. Report support for troll. Dead balls. Τι λέει, σακ. Τι αυτός ο Μούντερ μαλάκα. Τρελός. Πέθανε. Πέθανε, γι' αυτό βρίζει. Κάτσε. Είναι τα build αυτά. Είναι τα build. Let me teach you how to play AP Lucian. Πραγματικά φίλοι δεν ξέρω αυτό το build πώς θα δουλέψει. Θα κάνω 5 εκατομμύρια damage τη W, τι φάση. 0 scale. Μόνο W scale, άρα και η ult νομίζω έχει πολύ καλό. Ναι, και η ult έχει πολύ καλό scale με AP. Ρε φίλε, report this. Κοίτα πάμε πως τους άφησε τους δύο. Δεν έχω ult να σκοτώσω. Για μου. Πάει Riven να πάρει 5 kill. Κοίτα τώρα πως θα φαίνει Riven σαν τους kill στα μπέλη. Από εκεί που και τα σχετικά. Από εκεί που τα σχετικά δεν πας. Άμα δεν θα πει τι θα κάνω. Κάνε μουρλός. Riven κορτσάκι μου και μου δεν σου κάνεις. Έλα πρέπει να πάρω τα λεπτά ώρα. 0 farm. Όντως κόβει damage με λέγει W. Δεν το περίμενα. Δεν σε πόρτ. Θέλω report είναι μπας. Και είναι και ένα βίντεο πιο... Το βλέπεις πολύ καλά πιστεύω.
Κόβω. Απλά μην μου κλέβεις τα farm. Μπα. Νομίζω, καγιόλ. Run for your life. Πώς την κόβω έτσι την δουλειά. Έκανα το bait να σε πιάσω. Το κάνω ρε μην πας. Έλα τώρα, τους έχουμε εδώ. Πώς να τους έχουμε. Μπράβο Αλέκο, ωραίος ρε. Είναι που τους έχουμε. Κοίτα. Παπ. Ο Μιτζή. Τον έχεις ρε. Εντάξει, πρώτα. Είχε μπάρια, δεν το είχα δει ότι είχε μπάρια. Εντάξει, πρώτα. Report me for troll. Put it down for the shit less now man. Το έχουμε το game Αλέκο. Μπας μην πας στο τμήμα. Να θυμάσαι ότι οι τρολιές πάντα νικάνε. Το ξέρεις τώρα φίλε. Είναι κανόνας ότι οι τρολιές πάντα κερδίζουν. Το ξέρεις και μόνος αυτό. Να δούμε. Α, τους το νικήσουμε, άραξε. Ειδικά αν πάω και 6 level και αν πάω και το cooldown. Αυτό το build είναι πολύ late game και θα το συνιστούσα στα ranked συνήθως. Να παίξω και με κανένα gold pet, να παίξω ένα platinum 4 vein, να σου κάνω στα σωρικά, τα νεκρά όλα. Παίξεις εσύ full AP. Πας στο τμήμα. Μην με πας στο τμήμα. Too fake. Το έχεις too fake. Όπο diamond ρε φίλε. Αλέκο, Έλα. γιατί δεν με προστατεύεις. Τίποτα από αυτό δεν είχαμε. Τι λέει, πώς με πέτυχε! Το είδατε όλοι αυτό. Πώς από εκεί έφτασε εδώ πέρα, δεν ξέρω. Να έχω. Πείτε μου. Όχι, θέλω να μου πείτε στα comment section below. Μαλακα, ψέμα ρε μιλάω, ψέμα ρε. 5-0! Γάμω την αχρηστία σου λέγω. Τώρα θα τους πάρει double εκεί. Θα έρθω σε νουμπάζ ρε μαλάκα. Είναι άσχητη φιόρα. Ποια φιόρα. Εγώ σου λέω ότι η μηχά μου το λένε και μου την άσχητη φιόρα, είσαι νουμπάζ. Πρώτη. Ω Μιτζή, δηλαδή. Εγώ τον έχω άνετο το Lucian, ένα βέρα πέρα που είναι 7 level και αυτό και ακόμα 5. Τώρα είναι να δείξω τα skills μου. Θα δεις. Κάπα εκεί που τις. Βασικά skills Lucian έχω AD. Full AP Lucian με τη φορά παίζω. Δεν ξέρω αν... Είναι μυστικό build ρε μαλάκα. Είναι πάρα πολύ... Είναι για τους Challenger Korean παίκτες. Μπάτσε μην πας στο τμήμα. Πω καλά τώρα με ulti. Κάτσε η ulti Skype. Ναι. Όχι. Τι κάνεις ρε μαλάκα ρε παιδιά. Μπράβο Αλέκο! Ο Μιτζιμέν. Just report. Ναι, just report. Χαίρετε άλλο λέει, μη τρολάρουμε και αυτός χαίρεται. Που λέει φίλους, αν εγώ τρολάρω σύνδετο. Λέει. Πάμε να μάθουμε λίγο τι έχει. Πάμε. Αλλά όχι, μην το παίξουμε σαν νουμπάδες, να κάτσουμε εκεί να φαρμάρουμε, να παίξουμε έξω. Έτσι. Τι κάνω για αυτή την μπάλα. Πάμε Γιώργο. Τι κάνω στο τόπ, σε πρώτο μου γίνεται πάρτι. Τι κάνει με λέγε. The fuck. Εγώ είμαι 5 level ακόμα, είμαι κάτω. Εγώ έχω 5% cooldown ακόμα.
Τι κάνει, με κατουράζουν μπα. Να με σχολείο μπορώ να. Τον έχουμε. Ναι, εγώ δες. Τι κάνεις δηλαδή, μη χώνεσαι. Εδώ. Ναι, καλά θα πας, μπορέως. Είδες που τον κόβω. Τι κάνει ρε. Τι κάνεις για μου. Μαλάκα. Τι το πούτσο κάνεις, πες μου λίγο. Πέψε με τη ράιτερ μαλάκα. Πες με τα λέει. Μπάτσι μου πας στο βήμα. FF20. Την κατούρισα ρε φίλε. Perfect trade. Ω, να με. Κάνω τα dodge. This build is OP. Αρκεί να παίξει καλά το trade μου. Θα σπαμάρω μόνο W. Αλλά έρχομαι. Μη φοβάσαι. Αγοράκι. Μόλις πήρα ult. Τώρα θα χάσουμε. Αγοράκι μπορεί να μην κάνεις τα εύκολες λόγω. Γιατί τη Λεώνα. Πάμε να Γιατί πούμε, τη Λεώνα. Δεν έχω ανοίξει τη μαλακιά. Μπράβο ρε, όλο το άντσα. Παπα. Άλεξ, άσκησε φίλε. Δεν μπορώ να σε βλέπω. Πολύ κακό. Ας σου λέω, είμαι πολύ καλός εγώ με επιλούσια με μαλακά. Άκουσα. Ναι, δεν ξέρω. Άκουσα. Εγώ είμαι master στην τρολιά. Όταν είναι να στρολάρω, μωρέ θα σου παίξω εγώ και... Έχω flash, θα να κάνω το perfect flash. Θέλω να κάνω ένα flash έτσι. Straight. Πού Master Yi τι κάνει εδώ πέρα και βγαίνει. Κρυφτό πες με Master Yi. Master Yi τρελάθηκε. Θα γράψω ένα έτσι στο Lucian τώρα να γελάω. Λοιπόν, κάτσε να δεις τα build. Είναι πολύ εμπειρικά build αυτά. Δεν τα βρίσκεις πουθενά άλλο. Κάτσε, θα δεις κάτι φλάξ που θα κάνω τώρα. Θα πεθάνουμε στα γέλια. Ετοιμαστείτε όλοι να πεθάνουμε στα γέλια. Πρέπει να μου δείτε τουλάχιστον να... Δεν μου Μαλάκα, αυτός το AD Lucian δεν κόβει μία ρε μαλάκα. Κάτσε με μπάρει να έχω. Ωχ, θα πεθάνει έτσι μαλάκα. Stained pig. Ωχ, τι κάνει. Κάτσε. Ωραία, ναι. Λέει στην πί. Πού πας ρε νουμπά. Καραμίτσο. Καραμίτσο λέει. Καραμίτσο. Πολύ κακό. Ξέρω, ήταν το perfect flash, το ξέρω τι πας τώρα. Δεν μπρονζές. Μπάλα να σκοτώσω. Τι είναι όλοι εδώ, βοήθεια.
No, for the shield, no more. Γιατί όμως είναι πράσινη. Τα φέλερα όλα μαζί. Polonian Kid. Reported. Δεν μπορεί, ποιος σώθηκε. Όχι, τον μπα. Λέει TV. Τον έχεις τρελά 10. Ωπ, μαλάκα, AP Lucian, πολύ γουστάρω. Το νέο μου main pick στο bot, AP Lucian. Αυτό ρε μαλάκα. Τι το σκέφτηκε αυτή τη μαλάκη. Πού πήγε, πάει να φάει τον μπας. Πήγε να φάει πολλές. Πολωνέ. Πάει για φαΐ. Πάει για φαΐ τώρα μπας. Πώς σκάω, άνοιξε κόβω ντάματα. Πούς. Έλα ρε. Πάω φάω τώρα ρε. Έλα να περάσει. Τι φαΐ έχεις ρε. Έχω ψάρια Ψάρια. με πατάτες, σαλάτα. Εσύ τα έπιασες. Όχι μαλάκα. Άμα τα έκανα εγώ θα είχα καλύτερα. Όχι, εννοώ εσύ τα έπιασες. Α, τα έπιασες είπες. Όχι μαλάκα. Εγώ είμαι ο πατέρας. Νόμιζα ότι είσαι ψαράς εσύ ρε. Είμαι ψαράς ρε, αλλά εντάξει. Παμ. Τι κάτι τρελάθηκες. Ω, παίρνω ξέρω με την λόνα. Αρχικά. Όχι. Report το troller. Κιαπ. Άπησα trades πολύ καλά. Θεϊκά trades. Αλλά ατυχήσαμε λίγο, δεν πειράζει. Δεν φτωγούμαστε. Μαλάκα, παίζει να γαμάει Hybrid Lucian, θα το δοκιμάσω. Ναι, να παίξω ένα Hybrid Lucian. Ναι, γιατί όχι. Θα παίξω Hybrid Lucian. Πιστεύω θα είναι εξαιρετικά υπέροχο. Ναι, όχι, παίζει να είναι εξαιρετικά υπέροχο. Το επόμενο βίντεο ανεβάζω θα είναι Hybrid Lucian. Να, αυτό θα είναι. Πιστεύω, ναι, θα είναι πολύ OP. Ναι, AP, τελείως. Όχι, Hybrid βασικά. AP, τους έχουμε, πιστεύω, τους έχουμε. Τι έκανα. Είμαι τρελός εγώ. Λέει ο Πολωνός, έλα λέγω γιατί βγήκες σε FK. Report the stroller. Amenegat ladado. Όχι. Δεν έχω έτσι. Δεν σκέφτεται είναι τόσο γρήγορος. Το χρειάζεται επίπεδο. Το ξέρω.
see, we can't lose, they are noobs. Oh. Γιατί το έπαιξε έτσι. Τι να μπορώ να. Άρα με report. He's naughty εδώ. Παίζει να τις βέρει εδώ αυτή η Δενουμπά, το πέτυχα σχεδόν όλα. Και go και damage. Είναι αδικία τώρα. Αδικία. Πολύ αδικία. Πολύ αδικία. Λοιπόν, μετά θα βγάλουμε λοιπόν, μετά από αυτή τη μαλακία. Θα βγάλουμε στο λεπτό. Εδώ αυτό. Εδώ είναι κιλάμον και κιλάμον. Ο δεκαρίσμα. Κάτσε, τι παίζει. Παίζει παλιά καλό λούσα. Έχει πολύ damage. Πολύ damage κατά κήπο. Η ulti σκελάρει. 0 scales, GG. Zero damage. Όχι, τον είχα ρε φίλε. Τον είχα. Έτσι το λέω. Νομίζω αυτός είναι γαλάδα που δείχνει ότι είναι καλός. Μην πας την ομάδα για γαλάδα, είχα γαμίσει. Ωραία, δεν είναι κερλαδάτο. Τον είχα στον πά. I don't. Τι λέει μπάρες. Εντάξει, εγώ γελάω και αυτή πρέπει να την κλαίω. Και το μπάρες να φυρούν.
Blaze και trade στρατηγικά. Δει, καμπακίμπο. Πολύ καμπακίμπο όμως. Πάρα πολύ καμπακίμπο. Πάρα πολύ καμπακίμπο. Ποιον κυνηγάνε? Α, κυνηγάνε τον μπάκι. Την ουμπιά με πω... Α, όχι, κάτι έχουν... Project, όχι, είναι 4 project. Βλέπω μόνο κάτι. Από την project ομάδα τους. Ω, μου, δεν είναι το project. Ω, τρέπηκε. Έλα. Δηλαδή τώρα ζητάμε και κάνω αρκετά καλό damage, δηλαδή καλά εντάξει, και είναι η Lucian. Είναι φτιαγμένος για AD, γιατί πάλι και το λίγο skill που έχει κάνει και το damage. Πολύ εντάξει, για ADC, AP, για ADC και μόνο αυτό. Δεν είναι σαν τον κόσμο που εμείς και εμείς το έχουμε AD και... Είναι χέρπο. Έπαιξε πολύ καλά, είναι θεϊκός. Έπαιρνε φλάσες. Πολύ φάση. Illusion bitches. Έφυγες εκεί, W, νομίζω δεν πέθανες. Ιδέες ήταν με λόγο. Μου κουβαλάμε τον εμπειρούσαν. Αλλά ακούς. Ρε. Τι είπες κομμάτι μάλλον. Ναι, τους κουβαλάω. Πώς είναι. Τους νικάω μαλάκα. 4-5 και 7 Riven και με 16. Μα αυτό το game είναι πάρα πολύ φάση. Δεν γίνεται. Σε φάση δεν είχα damage, ξαφνικά σκάω damage. Δηλαδή πάμε για inhibitor, εγώ με το Mundo. Και κάνει ulti ρε, τέτοιος πες τον ο Talon ρε. Και κάνω W και ψόφισο καθημιάρης. Έτσι δεν μπορώ να κουβαλήσω τώρα. Κουβαλητή, κουβάλα, έτσι, δώσε. Μου το κάρι. No. Κάρι. Κάτι λένε εκεί για μου το κάρι και αυτό. Κάμισε όλα. Χαμού την Παναγιώτα σου, τι έκανες πάλι. Έριξε νερό. Όχι ρε.
Έχει ένα ποτήρι με πινέλα, ρε. Δεν το έχω βάλει εγώ εκεί. Ο αδελφός σου ζωγράφος. Αλλά υγεία πάνω απ' όλα. Πέθανα, όχι! Ο Βαρχία Νούπς. Ήδη με νοιάζει μαλάκα. Τα μάτια μου. Έλα Λέκο, μπες να κουβαλήσεις. Τι κάνω Μούντο γιατί δεν έχει καίει. Κάτω μα, εντάξει γενικά τα βγάλει 5 εκεί τώρα. Κάτω μου με λιώσει το γέλιο. Μούντο μαλάκα παίζει ένα με 5 και δεν ψοφάει. Τώρα μαλάκα, τρελάθηκε. Μούντο τρελάθηκε ο Άγιος. Δεν υπάρχει, δεν πέφτει. Εντάξει. Μετά που κάνει 20 λεπτό. Έτσι. Οχ, μαλάκα, 5. Όχι. 5 μαλάκα, εσύ πήρε. Όχι, δεν έχω 5. Μου πάνε και 5. Λοιπόν, έλα τώρα. Γιατί ήσουν εκεί μέσα. Ρε η Κάτα ρε. Ήτανε ποιος ήταν. Ήτανε ο Μούντο ρε. Χώνεται με 5. Πήρανε κανένα δεκάλεπτο να τους σκοτώσουν. Και πάει η Κάτα κάνει FCWG της όπου έκανε. Ούτε και πια κουάντρα. Δεν υπάρχει πολύ ψέμα ρε μάνα. Αυτό το πει Κάτα πολύ ψέμα. Μου το λέω. Είμαι πιο γρήγορος από σένα από τον όπεδο. Με τι report. Δεν μπορώ να πιεις τίποτα. Δεν μπορεί. Πολύ καλά επισκέπτες. Μαλάκα τσάρτα. Και τι εμένα ρε παιδιά. Και τι εμένα, τι έχω κάνει. Ο Αλέγκος έκανε το καμπάτσερα. Αν έχει νουμπά. Είδες μαλάκα, κάνω πολύ damage με το Evolution. Εντάξει, παλάει. Ναι. Είναι πολύ καλό έτσι. Θα γίνω AP Lucian main. Μηδέν scales μάλα. Μηδέν scales εκεί μάλα. Μηδέν. Κυριολεκτικά μηδέν. Μόνο ότι τέτοια. Μόνο την ε. Με W κοντά μου. Λολ. Πάλι τους έχω. Κουβαλάει ο AP Lucian. Κουβαλητικό πικ. Τι έλεγε για τον AP Lucian μου μπα. Κάτι έλεγε. Έλεγα ότι έχω λέγαμε πικ. Έτσι. 1-17. Ωραίο, θα κουβάλα λίγο. Πολώνιαν kid. Ναι, πάω εγώ μπάλος. Τώρα να πει 9 από αυτό. Να δει 9. Σαν τον Νίκτρον, easy! Oh my god, did Tristana just suicide? What a noobo! Με τα ψοφάκια να δει καρδιάς. Κάτσε, ο Νίκτρον δεν είχε παίξει τέτοιο full APZ με man items. Ναι. Είναι main τέτοιο Νίκτρον, είμαι σίγουρος, είναι main APZ. Δεν έκανε ούτε σπιθάμι damage. Ability power. Λοιπόν, έχω 44% cooldown. Για πάμε να τελειώσουμε το game. Για πάμε. Έλα μου, αυτός ο Lucian AD είναι. Παιχνιδάκι είναι AD Lucian για τον AP Lucian. Ο AP Nigga. Βασικά όχι, ο AP Αράτης. Δεν πάω να πει τι είδα. Μαλά damage λέει. Από εκεί είπα. Μαλά γιατί τους κόβω με το τέτοιο με W. Μόνο W θα παίζει. Μαλάκα πως χάσα. Το είδατε όλοι αυτό. Βασικά τα 2-3 άτομα που θα δουν το βίντεο. Θα δείτε το ζυγεία. Θα το ανεβάσω το βίντεο. Ναι μάνα, αυτό ξέρω. Μάνα τι λες, AP Lucian. Ήταν μόνο αυτό που κάνει. Δηλαδή έβγαλα double kill έτσι.
Πλάκα. Τώρα Έγινε. έχεις το sound of play. Λοιπόν, θα σου δω ένα κουβαλτής. Ο 1-11-8. Κάτσε. Αυτή είναι δικιά μου, θα σκοτώσω εγώ το ρήμο. Παπ. Καλά, τώρα θα κόβω πάρα πολύ ρε μαλάκα. Δεν μπορούσε, που είναι πολύ πίτσα ομάδα. Όλο. Το ψέμα ρε μαλάκα. Δηλαδή μόνο τώρα με πέτυχε λέει. Λολ. Report my team, thanks Tai. Tai κουπού. Ο 1-2-11. Διαμονή και λέει. Με τελειώσει. Κάτσε να γελάς. Πέταμε. Ο Μούντο δεν τελειώσει μόνος του. Ναι, καλά, ο Μούντο. Βγήκε inhibitor λέει μαλάκα, γελάω. Πολύ λόγο. AFK again. Τελικά το troll pick και κερδίσουν το παιδί. Έτσι, μα είδες. Αυτό που σου είπα, τα troll pick πάντα κερδίζουν. Κάτι AP30 που έχω δει, κάτι τέτοια ρε. Ο αρχηγός έπαιζε αντίπαλο με AP30 και ανοίξε AP30 τον Jackson. Τι λέει. So ways. I carry this game. Ρε γελάω, μπες. Killer Katarina GR, I am good. Πώς δεν λένε μωρό μου. Τώρα ψηφίζω. Ο Άλεξ ο βιαστής. Λοιπόν, τώρα αυτή θέλει να νιώσει τις δυνάμεις του AP Lucian. Θα πάρει λοιπόν να δεις. Έλεος, με σκότωσε λέω να report της troll team, please. Κατά... Έχεις πει... Τι της είπες, όχι. Τι της είπες. Τι της είπες, μπορώ να. Κατά έχεις πει. Ο βιαστής. Παιδέρας. Και λέει ένα 12χρονο κοριτσάκι. Κοντάσε. Ο παιδέρας. Ο βιαστής. Ας πω, εχθρές μου. Πώς δεν λέει να σε κάνω. Φλόρα Χατζικάφα. Ωχ, τι είναι αυτό η μαλάκα. Τι είναι αυτό. Φλόρα Χατζικάφα. Στο μπούτσο. Έτσι. Φλόρα Χατζικάφα. Κάτσε να το γράψω. Θα θυμάσαι το όνομα. Φλόρα Χατζικάφα, όπως έτσι. Αν σας έκανε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι. Φλόρα. Θα τα πούμε αύριο. Ναι ρε, Φλόρα, Φλόρε.